Γεια σας. Επιστολή του Καποδίστρια. Προς τους κύριους Ρίζο, Κοντοστάδο και Γενάδιο, μέρος Α. Κύριοι, η κυβέρνηση ζητά τις γνώσεις και το ζήλο σας για να διευθετηθούν τα ζητήματα του τυπογραφείου, ενός όχι ασήμαντου τομέα της δημόσιας υπηρεσίας. Το τυπογραφείο, και το ελληνικό και το γαλλικό, ανήκει στην κυβέρνηση. Το ΜΕ πρώτο διευθύνεται εν μέρη από τον κύριο Χριστίδη, καθώς και από τη συντακτική του Ανεξαρτήτου, που παλιότερα τυπωνόταν στην Ύδρα και τώρα στην Αίγινα, ενώ το γαλλικό λειτουργεί υπό την ευθύνη του κ. Κιάπη. Άλλα αποσπασμένα τμήματα τυπογραφικής ύλης παρέμειναν στον Άφλιο, υπό την ευθύνη του κ. Χριστίδη. Κάποια πιεστήρια που θεωρούνται ότι ανήκουν στο ναυτικό και είναι ξεχασμένα στη Σύρο, ήδη φυλάγονται, κατόπιν εντολής μου, από το προσωρινό διοικητή της Αίγινας. Τέλος, μετά τη μεταφορά της βρίσκεται εδώ και η λιθογραφία που αγόρασε στο Παρίσι, η οποία έχει τεθεί υπό τη διένθεση και τους χειρισμούς του άξιου κ. Αποστολίδη. Καλή συνέχεια, καλό μυαλά.